Φίλες και φίλοι, σε αυτή την παρουσίαση θα μιλήσουμε για τη μικροβιακή χλωρίδα του εντέρου. Θα δούμε ότι η μικροβιακή χλωρίδα του εντέρου δεν είναι απλώς κάποιοι μικροοργανισμοί οι οποίοι καλώς ή κακώς βρίσκονται μέσα μας, αλλά αυτοί οι μικροοργανισμοί στην ουσία αποτελούν τον πραγματικό εγκέφαλο του ανθρώπου. Συγκεκριμένα, σήμερα θα δούμε με ποιο τρόπο αλληλεπιδρούν αυτά τα μικρόβια του εντέρου με τα διάφορα όργανα του σώματος καθώς και με τον εγκέφαλο του ανθρώπου. Θα δούμε το τι σημαίνει ευβίωση και το τι σημαίνει δυσβίωση. Επίσης θα δούμε πώς εξελίσσεται προοδευτικά η μικροχλωρίδα του εντέρου μετά τη γέννηση του ανθρώπου. Θα δούμε το γιατί ασυνείδητα στρεφόμαστε εναντίον της δημιουργίας μιας υγιούς μικροχλωρίδας, ουσιαστικά μποϊκοτάροντας τον εαυτό μας, αλλά θα δούμε και με ποιον απλό τρόπο μπορούμε να φτιάξουμε μια σούπερ μικροχλωρίδα. Με τον όρο μικροβιακή χλωρίδα, ο οποίος μεταφράζει το διεθνή όρο microbiota, εμείς αναφερόμαστε στο σύνολο των μικροοργανισμών οι οποίοι ζουν, οι οποίοι διαβιούν στο σώμα μας. Οι μικροοργανισμοί αυτοί στην πολύ μεγάλη πλειοψηφία τους είναι βακτήρια, αλλά επίσης υπάρχουν μύκητες, ιοί, αρχαία και πρωτόζωα. Από την άλλη μεριά, με τον όρο μικροβίωμα, ο οποίος μεταφράζει το διεθνή όρο microbiome, εμείς αναφερόμαστε όχι μόνο στο σύνολο των μικροοργανισμών, αλλά και στο γενετικό υλικό και στα γονίδια αυτών των μικροοργανισμών. Δηλαδή, εμείς χρησιμοποιούμε τον όρο μικροβίωμα όταν θέλουμε να δούμε όχι μόνο με έναν απομονωμένο τρόπο αυτούς καθ' αυτούς τους μικροοργανισμούς, αλλά όταν θέλουμε να δούμε συνολικά τη λειτουργία και τη δράση αυτών των μικροοργανισμών. Εμείς χρησιμοποιούμε τον όρο μικροβίωμα όταν θέλουμε να εξετάσουμε το τι είδους συστατικά χρησιμοποιούν για να τραφούν, τι είδους προϊόντα παράγουν, τι είδους αλληλεπιδράσεις έχουν με άλλους μικροοργανισμούς και γενικότερα ποιο είναι το αποτύπωμα αυτών των μικροοργανισμών στον ανθρώπινο οργανισμό. Ελάτε όμως να πάρουμε τα πράγματα από την αρχή. Η αλήθεια είναι ότι συνυπάρχουμε μαζί με τους μικροοργανισμούς και με τα μικρόβια. Αυτοί οι μικροοργανισμοί υπάρχουν παντού. Στα μαλλιά μας, στο δέρμα μας, στη μύτη μας, στα μάτια μας, στο στόμα μας, στα νύχια μας, στο αναπαραγωγικό μας σύστημα, στο έντερό μας. Τα χαρακτηριστικά του σώματός μας θα καθορίσουν εμπολής το τι είδους μικροοργανισμοί θα απικήσουν μέσα σε αυτό. Για παράδειγμα, ένα υγρό ή ένα ξηρό δέρμα θα δημιουργήσει διαφορετικές συνθήκες και άρα θα προσελκύσει διαφορετικά είδη μικροοργανισμών. Ας δούμε όμως τώρα το τι συμβαίνει με τους μικροοργανισμούς και ιδιαίτερα με τα βακτήρια τα οποία έχουν απικήσει το εντερικό μας σύστημα. Το σύνολο όλων των κυττάρων μας, τα κύτταρα του αίματος, τα κύτταρα των οστών, τα κύτταρα του λιπόδους ιστού, τα κύτταρα του εγκεφάλου, τα κύτταρα του νευρικού συστήματος, τα αναπαραγωγικά κύτταρα, τα κύτταρα του ανθρώπινου σώματος συνολικά είναι περίπου 33 εκατομμύρια. Από την άλλη μεριά, γενικά υπάρχει η θεώρηση ότι το σύνολο των βακτηρίων στο παχύ έντερο ανέρχεται σε περίπου 37 με 100 τρισεκατομμύρια βακτήρια. Παρ' όλα αυτά υπάρχουν και ερευνητές οι οποίοι υποστηρίζουν ότι η αναλογία μεταξύ των κυττάρων του ανθρώπινου σώματος και των βακτηρίων του παχαίου εντέρου είναι 1:10. Δηλαδή, για κάθε ένα ανθρώπινο κύτταρο αντιστοιχούν έως και 10 βακτήρια. Άρα λοιπόν, σε κάθε περίπτωση θα μπορούσε να πει κανείς ότι είμαστε άνθρωποι κατά 40 με 45% το μέγιστο. Βέβαια, αυτό δεν είναι εμφανές από εμάς, καθώς τα βακτήρια έχουν διαστάσεις από 0,2 έως 10 μικρά, ενώ τα ανθρώπινα κύτταρα έχουν διαστάσεις από 10 έως 100 μικρά. Έρευνες δείχνουν, και εδώ υπάρχουν μεγάλες διαφοροποιήσεις, ότι αυτή η μικροβιακή χλωρίδα καταλαμβάνει από το 0,3 μέχρι το 3% του βάρους του σώματος, δηλαδή από 200
έως 2.000 γραμμάρια. Αυτή η εντερική μικροχλωρίδα περιλαμβάνει περισσότερα από 1.000 είδη βακτηρίων και περισσότερα από 7.000 υποείδη. Τα βακτήρια της εντερικής μικροχλωρίδας ανήκουν στα φύλλα Firmicutes, Bacteroidetes, Actinobacteria, Proteobacteria, Fusobacteria, Verrucomicrobiota, με τα δύο φύλλα Firmicutes και Bacteroidetes να αντιπροσωπεύουν το 90% της εντερικής μικροχλωρίδας. Το φύλλο Firmicutes αποτελείται από περισσότερα από 200 διαφορετικά γένη βακτηρίων, όπως είναι το γένος Lactobacillus, το γένος Bacillus, το γένος Clostridium, το γένος Enterococcus και το γένος Ruminococcus. Αυτό το οποίο προκαλεί εξαιρετικό ενδιαφέρον είναι η ποικιλομορφία του μικροβιώματος αυτών των βακτηρίων. Ενώ λοιπόν το μικροβίωμα του ανθρώπινου οργανισμού, δηλαδή ο άνθρωπος αυτός καθεαυτός, αποτελείται περίπου από 23.000 γονίδια, το μικροβίωμα των βακτηρίων του παχαίου σεντέρου αποτελείται από περισσότερα από 3 εκατομμύρια γονίδια. Αυτός ο αυξημένος αριθμός των γονιδίων των βακτηρίων του παχαίου σεντέρου αντικατοπτρίζει μια πολυδιάστατη δράση, η οποία επιτρέπει σε αυτά τα βακτήρια να παράγουν χιλιάδες είδη μεταβολιτών, να παράγουν χιλιάδες είδη συστατικών μέσα στο έντερό μας. Η αλήθεια είναι ότι οι περισσότεροι άνθρωποι δεν γνωρίζουν καν ότι υπάρχει μικροβιακή χλωρίδα του εντέρου. Ένα μικρό μόνο ποσοστό του πληθυσμού γνωρίζει την ύπαρξή της, αγνοώντας παρόλα αυτά τον κέριο ρόλο της στη λειτουργία του ανθρώπινου οργανισμού. Σήμερα είναι πλήρως αποδεκτό από την επιστημονική κοινότητα ότι η μικροβιακή χλωρίδα του εντέρου επηρεάζει σε τέτοιο βαθμό τη φυσιολογία μας, ώστε δεν υπάρχει τμήμα ή όργανο του σώματός μας το οποίο να μην σχετίζεται άμεσα με τη μικροβιακή μας χλωρίδα. Αυτή η στενή αλληλοεπίδραση και η έντονη αλληλοεξάρτηση μεταξύ των οργάνων του σώματος και των μικροβίων του εντερικού συστήματος αναφέρεται ως άξονας. Έτσι, έχουμε τον άξονα εντερική μικροχλωρίδα και εγκέφαλος, εντερική μικροχλωρίδα και καρδιά, εντερική μικροχλωρίδα και πνεύμονας, εντερική μικροχλωρίδα και ύπαρ, εντερική μικροχλωρίδα και πάγκρεας, εντερική μικροχλωρίδα και οστά, εντερική μικροχλωρίδα και μύες, εντερική μικροχλωρίδα και δέρμα, εντερική μικροχλωρίδα και αναπαραγωγικό σύστημα, εντερική μικροχλωρίδα και νεφρά, εντερική μικροχλωρίδα και χολιδόχος κίστη. Το ερώτημα λοιπόν που γεννάται από όλους εσάς είναι: ωραία, αλλά με ποιον τρόπο τα βακτήρια του παχαίου σεντέρου επιδρούν στον εγκέφαλο, στην καρδιά, στο αναπαραγωγικό σύστημα, στα οστά, στο δέρμα? Ελάτε να πάρουμε τα πράγματα από την αρχή. Κάθε μέρα καταναλώνουμε τροφές οι οποίες περιέχουν αρκετές δεκάδες δισεκατομμύρια μικρόβια. Πολλά από αυτά τα μικρόβια επιβιώνουν της υψηλής οξύτητας η οποία επικρατεί στο στομάχι και περνούν στο λεπτό έντερο και από εκεί κινούνται σχετικά γρήγορα προς το παχύ έντερο. Στον ηλαιό, το τελευταίο τμήμα του λεπτού εντέρου, ο χρόνος παραμονής και διέλευσης της κονιορτοποιημένης και σε ρευστή κατάσταση τροφής είναι μόλις 2 με 6 ώρες. Στη συνέχεια, τα μικρόβια, ακολουθώντας τη ρευστή μάζα της πολτοποιημένης τροφής, εγκαθίστανται στο παχύ έντερο. Το παχύ έντερο έχει πολύ μεγαλύτερη διάμετρο σε σχέση με το λεπτό έντερο. Η διάμετρος του παχαίου σεντέρου είναι περίπου 6 εκατοστά και το συνολικό μήκος του παχαίου σεντέρου είναι περίπου 150 εκατοστά. Εκεί, στο παχύ έντερο, ο χρόνος παραμονής και διέλευσης της τροφής είναι περίπου 24 με 48 ώρες. Εμείς γνωρίζουμε ότι η διάσπαση, η χώνευση, η αφομοίωση των 3
μακροστοιχείων, δηλαδή των πρωτεϊνών, των υδατανθράκων και των λιπών, γίνεται στη διαδρομή μεταξύ του στομαχιού και του λεπτού εντέρου. Στο παχύ έντερο δεν λαβαίνει χώρα η αφομοίωση των θρεπτικών μακροστοιχείων. Μία από τις κύριες λειτουργίες του παχαίου εντέρου είναι απλά η απορρόφηση του νερού και των ηλεκτρολιτών της ρευστής πολτοποιημένης τροφής, η οποία θα φτάσει εκεί. Έτσι λοιπόν, όταν κατά διαστήματα η αρχική τροφή μας περιέχει και διάφορα συστατικά όπως είναι οι πικτίνοι και οι γλυκάνες, τότε αυτοί οι υδατάνθρακες δεν μπορούν να διασπαστούν, δεν μπορούν να χωνευθούν και να αφομοιωθούν από τον ανθρώπινο οργανισμό κατά τη διαδρομή μεταξύ του στομαχιού και του λεπτού εντέρου. Και αυτές οι ουσίες μεταφέρονται αδιάσπαστες στο παχύ έντερο. Τα μικρόβια του παχαίου εντέρου διαθέτουν τους κατάλληλους μηχανισμούς και μπορούν να χρησιμοποιήσουν αυτές τις ουσίες για την ανάπτυξή τους. Για όλους αυτούς τους λόγους, το παχύ έντερο αποτελεί εκείνο το τμήμα του ανθρώπινου οργανισμού στο οποίο επικρατούν οι ευνοϊκότερες συνθήκες ανάπτυξης και ακολούθως υπάρχει και η μεγαλύτερη συσσόρευση των μικροοργανισμών. Άρα το παχύ έντερο αποτελεί έναν χώρο όπου τα δεκάδες τρισεκατομμύρια βακτήρια ζυμώνουν τις ουσίες οι οποίες δεν αφομοιώθηκαν από εμάς τα προηγούμενα στάδια. Ως αποτέλεσμα της ζύμωσης, αυτά τα βακτήρια θα παράξουν και διάφορους μεταβολίτες, δηλαδή τα βακτήρια απελευθερώνουν στον εξωκυτάριο χώρο, στο έντερό μας, διάφορα νέα συστατικά. Αυτά τα νέα συστατικά είναι αυτά τα οποία θα επηρεάσουν κέρια τη λειτουργία του οργανισμού μας. Για παράδειγμα, τα βακτήρια του παχαίου εντέρου παράγουν λιπαρά οξέα βραχίας αλυσίδας, όπως είναι το οξικό οξύ, το προπιονικό οξύ και το βουτυρικό οξύ. Αυτά τα οξέα επιδρούν στο μεταβολισμό των λιπών, στο μεταβολισμό της γλυκόζης, στο μεταβολισμό της χολυστερόλης, επιδρούν στη δράση των ρυθμιστικών λεφοκυτάρων το παχύ έντερο, καθώς επίσης και στον έλεγχο των ορμονών της όρεξης. Επίσης, τα βακτήρια του παχαίου εντέρου παράγουν μία σειρά από τα βασικά αμινοξέα αλλά και βιταμίνες όπως είναι η βιταμίνη K, η θιαμίνη, το φωλικό οξύ, η βιοτίνη, η ριφοβλαβίνη και το παντοθενικό οξύ. Επιπλέον, τα βακτήρια του παχαίου εντέρου σχετίζονται με τη σύνθεση νευροπεπτιδίων και νευροδιαβιβαστών όπως είναι η σερωτονίνη, μία ουσία υπεύθυνη για τη διάθεσή μας. Βέβαια, δεν θα πρέπει να ξεχνάμε ότι η μικροχλωρίδα του εντέρου εμπλέκεται και στη διατήρηση της ακεραιότητας του εντερικού επιθυλιακού φραγμού, στην προστασία από εξωγενή παθογόνα μέσω της παραγωγής των αντιμικροβιακών ουσιών που καλούνται βακτηριοσύνες. Επίσης, η μικροχλωρίδα του εντέρου εμπλέκεται και στην ορίμανση του ανοσοποιητικού συστήματος του εντέρου του οργανισμού μας και στο μεταβολισμό των ξενοβιωτικών. Ένα ενδιαφέρον παράδειγμα ξενοβιωτικού, το οποίο μεταβολίζεται από μόνον ένα είδος βακτηρίου, είναι το φάρμακο για την καρδιά Digoxin. Η αποτελεσματικότητα της εντερικής μικροχλωρίδας έγκυται στη συνεργιστική αλληλοεπίδραση μεταξύ των βακτηρίων. Δηλαδή, ένα είδος βακτηρίων έχει την ικανότητα και διασπά συγκεκριμένα συστατικά. Από τη διάσπαση αυτών των συστατικών θα δημιουργηθούν αρκετά νέα θρεπτικά συστατικά. Ένα άλλο είδος βακτηρίων, το οποίο δεν έχει την ικανότητα, δεν έχει το μηχανισμό να διασπάσει τα αρχικά συστατικά, τώρα μπορεί να χρησιμοποιήσει τα νέα θρεπτικά συστατικά για την ανάπτυξή του. Αυτό το δεύτερο είδος βακτηρίων μπορεί να παράξει πολλούς ωφέλιμους μεταβολίτες και να έχει μια εξαιρετικά ευεργετική επίδραση στον οργανισμό μας. Αλλά, εάν δεν υπήρχε το πρώτο είδος των βακτηρίων, το οποίο θα του προσφέρει πολλά θρεπτικά συστατικά, αυτό το δεύτερο είδος βακτηρίων δεν θα μπορούσε να αναπτυχθεί.
ίδιου τρόπος μπορεί να υπάρξει ένα τρίτο είδος βακτηρίων, το οποίο μπορεί να επωφεληθεί από τους παραγόμενους μεταβολίτες του δεύτερου είδους και αυτό το τρίτο είδος να παράξει νέους ευεργετικούς σε εμάς μεταβολίτες, τους οποίους δεν μπορεί να παράξει ούτε το πρώτο αλλά ούτε και το δεύτερο είδος των βακτηρίων. Αντιλαμβάνεστε ότι η συνεργιστική αλληλοεπίδραση δύναται να μεγιστοποιηθεί όταν μεγιστοποιείται και η ποικιλομορφία των ειδών των βακτηρίων. Με τον τρόπο αυτό αξιοποιείται στον μέγιστο βαθμό η επωφελής επίδραση της εντερικής μικροχλωρίδας. Η ποικιλομορφία των ειδών των βακτηρίων θα εξαρτηθεί κέρια από το είδος της διατροφής μας. Εμείς λοιπόν θα πρέπει να σχεδιάσουμε τη διατροφή μας με τέτοιο τρόπο έτσι ώστε να προωθήσουμε την αύξηση της ποικιλομορφίας των βακτηρίων, κάτι το οποίο θα δούμε αργότερα. Είδαμε ότι είμαστε αναγκασμένοι, και ευτυχώς γι' αυτό, να συμβιώνουμε με δεκάδες τρισεκατομμύρια βακτήρια τα οποία υπάρχουν μέσα μας. Όταν φροντίζουμε και όταν μεριμνούμε για την ανάπτυξη και για την διατήρηση ενός εντερικού περιβάλλοντος, το οποίο θα προωθήσει μια φιλική ή ακόμα και μια ευεργετική μικροχλωρίδα, τότε τα ωφέλη θα είναι πολλαπλά. Σε αντίθετη περίπτωση, εάν εμείς αδιαφορήσουμε, τότε αργά ή γρήγορα θα το μετανιώσουμε πικρά. Η διαταραχή στο εντερικό περιβάλλον, η οποία θα προκαλέσει μετατόπιση της ισορροπίας μακριά από μια ιδανική σύνθεση της μικροχλωρίδας και έτσι θα πυροδοτήσει αλλαγές στη λειτουργία και στις μεταβολικές δραστηριότητες των βακτηρίων, με αποτέλεσμα την δημιουργία αρνητικών συνεπειών στην υγεία του ανθρώπου, αναφέρεται με τον όρο δυσβίωση. Από την άλλη μεριά, ως ευβίωση, εννοούμε εκείνη την ιδανική σύνθεση του οικοσυστήματος της εντερικής μικροχλωρίδας, η οποία θα δημιουργήσει μέγιστα ωφέλη στην υγεία του ανθρώπου. Το να πετύχουμε μία κατάσταση ευβίωσης μπορεί να μην είναι μία εύκολη υπόθεση, καθώς και σε αυτήν την περίπτωση ισχύει η αρχή της ατομικότητας. Δηλαδή, μία σύνθεση της μικροχλωρίδας, η οποία είναι ιδανική για ένα άτομο Α, μπορεί να είναι καλή, αλλά όχι όμως ιδανική για ένα άτομο Β. Θα πρέπει φυσικά να καταλάβουμε ότι η επιστήμη σήμερα είναι μακριά από το να ορίσει ποια είναι η ιδανική σύνθεση της μικροχλωρίδας για τον καθέναν από εμάς. Παρ' όλα αυτά, η ευβίωση θα πρέπει να στηρίζεται στην αρχή της ύπαρξης μιας μεγάλης ποικιλομορφίας των ειδών των μικροοργανισμών. Επίσης, η ευβίωση σχετίζεται άρρηκτα και με την κατάλληλη αναλογία των ειδών των βακτηρίων. Γενικά, η ευβίωση συνδέεται με την ύπαρξη υψηλών πληθυσμών ωφέλιμων βακτηρίων, όπως είναι τα βακτήρια τα οποία ανήκουν στο είδος Akkermansia mucinifila, όπως είναι τα βακτήρια τα οποία ανήκουν στα γένη Bifidobacterium και Lactobacillus, ή ακόμα και στα γένη F-Bacterium, Fusobacterium, τα οποία παράγουν λιπαρά οξέα βραχίας αλυσίδας. Η δυσβίωση συνδέεται με την ύπαρξη υψηλών πληθυσμών βακτηρίων, τα οποία ανήκουν στην τάξη Clostridia και τα οποία παράγουν εντεροτοξίνη. Επίσης, η δυσβίωση συνδέεται με τα βακτήρια τα οποία ανήκουν στο γένος Staphylococcus, στο γένος Proteus ή στο είδος Pseudomonas aeruginosa, τα οποία παράγουν διάφορες τοξίνες. Επίσης, η δυσβίωση συνδέεται και με την αύξηση των βακτηρίων τα οποία ανήκουν στο φύλο Proteobacteria. Για παράδειγμα, ένα ποσοστό των βακτηρίων τα οποία ανήκουν στο φύλο Proteobacteria μικρότερο από 10% μπορεί να σχετίζεται με μία υγιή μικροχλωρίδα. Εν τούτοις, μία αύξηση του ποσοστού στο 20 με 30% μπορεί να οδηγήσει σε δυσβίωση. Ορισμένοι από εσάς ίσως γνωρίζετε το ελικοβακτηρίδιο του πυλωρού.
Αυτό το βακτήριο μπορεί να αποτελεί τμήμα της εντερικής μικροχλωρίδας και σε μια ιονή κατάσταση ευβίωσης μπορεί να έχει και θετική επίδραση στη λειτουργία της μικροχλωρίδας του εντέρου. Εάν όμως εμείς μεταβάλουμε την ισορροπία της μικροχλωρίδας, η οποία για κάποιον μπορεί να είναι πολύ εύθραυστη, τότε αυτό το βακτήριο από μόνο του μπορεί να έχει μια εξαιρετικά δυσμενή επίδραση στην υγεία μας. Αντιλαμβανόμαστε ότι η ισορροπία είναι εξαιρετικά δυναμική και θα εξαρτηθεί κυρίως από το είδος της διατροφής, από τον τρόπο διαβίωσης, αλλά και από γενετικούς παράγοντες. Να θυμάμαι ότι από ένα καθεστώς ευβίωσης μπορώ εύκολα, πολύ εύκολα, να βρεθώ σε δυσβίωση. Ενώ από ένα καθεστώς δυσβίωσης μπορώ δύσκολα, πολύ δύσκολα, πάρα πολύ δύσκολα να βρεθώ σε ένα καθεστώς ευβίωσης. Το παχύ έντερο αποτελείται από διάφορα στρώματα. Το εξωτερικό τμήμα, το οποίο ονομάζεται επιθύλιο, αποτελείται από ένα στρώμα επιθυλιακών κυττάρων και από μία βλένα η οποία καλύπτει αυτά τα κύτταρα. Αυτή η βλένα αποτελείται από δύο στρώσεις. Το εσωτερικό στρώμα της βλένας είναι πυκνό και συγκρατείται ισχυρά επάνω στα κύτταρα. Από την άλλη μεριά, το εξωτερικό στρώμα της βλένας είναι λιγότερο πυκνό και συγκρατείται περισσότερο χαλαρά. Σε αυτό το εξωτερικό τμήμα μπορούν και διαβιούν τα βακτήρια του παχαίου εντέρου. Τα βακτήρια αυτά τα χωρίζουμε σε δύο μεγάλες κατηγορίες. Στην πρώτη κατηγορία περιλαμβάνονται τα ωφέλιμα βακτήρια ή τα μάλλον ωφέλιμα βακτήρια ή τουλάχιστον αυτά που δεν είναι βλαπτικά βακτήρια. Αυτά τα βακτήρια στη συνέχεια θα τα αναφέρουμε ως συνήθη βακτήρια. Στη δεύτερη κατηγορία περιλαμβάνονται τα βακτήρια τα οποία είναι βλαπτικά ή τα βακτήρια τα οποία είναι μάλλον βλαπτικά ή ιονή βλαπτικά βακτήρια. Αυτά τα βακτήρια στη συνέχεια θα τα αναφέρουμε ως παθογόνα βακτήρια. Είπαμε ότι τα βακτήρια ζουν στο παχύ έντερο και ως αποτέλεσμα του μεταβολισμού τους παράγουν ορισμένες ουσίες τις οποίες ονομάζουμε μεταβολίτες. Οι μεταβολίτες των μικροβίων μπορούν να διαπεράσουν το εσωτερικό στρώμα της βλένας, μπορούν επίσης να διαπεράσουν και τα επιθυλιακά κύτταρα, καθώς και όλα τα υπόλοιπα στρώματα και τελικά να εισέλθουν στο αίμα. Σε αυτήν εδώ την εικόνα βλέπουμε ότι τα βακτήρια χρησιμοποίησαν διάφορες θρεπτικές ουσίες και παρήγαγαν διάφορους μεταβολίτες. Αυτοί οι μεταβολίτες πέρασαν στο αίμα, μεταφέρθηκαν στο σηκώτη και από εκεί στα διάφορα όργανα του σώματος. Σε αντίθεση, το εσωτερικό τμήμα της βλένας, μιλάμε πάντοτε σε κανονικές συνθήκες, αυτό το εσωτερικό τμήμα της βλένας είναι ουσιαστικά αδιαπέρατο από τα βακτήρια. Αυτό το εσωτερικό τμήμα της βλένας αναφέρεται και ως βλενογόνος φραγμός. Ο φραγμός του παχαίου εντέρου σχηματίζεται από ένα μονό στρώμα επιθυλιακών κυττάρων, τα οποία είναι συνδεδεμένα μεταξύ τους μέσω ισχυρών συνδέσμων. Αυτό το στρώμα των επιθυλιακών κυττάρων αποτελεί τον επιθυλιακό φραγμό. Όπως είπαμε, αυτό το στρώμα των επιθυλιακών κυττάρων καλύπτεται από ένα στρώμα βλένας, το οποίο παράγεται από τα κύτταρα Γκόμπλετ. Τα κύτταρα Πάνεθ και τα ενδοεπιθυλιακά κύτταρα παίζουν ένα ρόλο στην άμυνα απέναντι στα βλαβερά βακτήρια. Τα συνήθη βακτήρια της μικροχλωρίδας είναι απαραίτητα για την ανάπτυξη του πρώτου επίπεδου αντίστασης, διότι ανταγωνίζονται με τα παθογόνα για χώρο και για θρεπτικά συστατικά. Επίσης, αυτά τα συνήθη βακτήρια παράγουν βακτηριοσύνες ή μεταβολίτες όπως είναι τα λιπαρά οξέα βραχίας αλυσίδας, δημιουργώντας ένα αφιλόξενο περιβάλλον για τα παθογόνα. Τι άλλο κάνουν τα συνήθη βακτήρια? Παράγουν λιπαρά οξέα βραχίας αλυσίδας, αλλά και άλλους μεταβολίτες και έτσι
διεγείρουν τα επιθυλιακά κύτταρα και πυροδοτούν την έκρηση πρωτεϊνών, οι οποίες ενισχύουν το δέσιμο των επιθυλιακών κυττάρων. Δηλαδή, ενισχύουν τον επιθυλιακό φραγμό, αλλά επίσης πυροδοτούν και την έκρηση βλένας, δηλαδή ενισχύουν τον βλενογόνο φραγμό. Επιπλέον, οι παραγόμενοι από τη μικροχλωρίδα μεταβολίτες, όπως είναι τα λιπαρά οξέα βραχίας αλυσίδας, αλλά και μεταβολίτες της ινδόλης, ομαλοποιούν και ρυθμίζουν την ανοσιολογική απόκριση του οργανισμού μέσω της έκρησης ανοσορυθμιστικών παραγόντων, όπως είναι οι κιτοκίνες, η ιντερλευκίνη IL-10 και η ιντερλευκίνη IL-22. Προσέξτε τώρα, οι υποδοχείς τύπου TOL προωθούν την ανοχή απέναντι στα συνήθη βακτήρια. Σε αντίθεση, τα δενδρικά κύτταρα αναγνωρίζουν τα βλαπτικά, τα παθογόνα βακτήρια και θέτουν σε εγρήγορση τα κύτταρα του ανοσιοποιητικού συστήματος, τα οποία βρίσκονται εδώ στη διήθηση του χωρίου, του γαστρικού βλενογόνου. Αυτά τα κύτταρα του ανοσιοποιητικού συστήματος μπορεί να είναι τα μακροφάγα, τα κύτταρα του πλάσματος, τα ταφ κύτταρα και τα β κύτταρα. Τι έχει μεγάλη σημασία να θυμάμαι? Ότι συνολικά η ύπαρξη μικροχλωρίδας έχει ως αποτέλεσμα να προωθείται η ανοχή των κυττάρων του ανοσιοποιητικού συστήματος απέναντι στους συνήθεις μικροοργανισμούς αυτής της μικροχλωρίδας. Δηλαδή, το μικροβίωμα εκπαιδεύει το ανοσιοποιητικό μας σύστημα να ανταποκρίνεται και να αντιδρά απέναντι στα παθογόνα και την ίδια στιγμή αυτό το μικροβίωμα εκπαιδεύει το ανοσιοποιητικό μας σύστημα να αναπτύσσει ανοχή απέναντι στα συνήθη άκακα αντιγόνα. Όσο περισσότερο πλούσια είναι η σύνθεση της μικροχλωρίδας, τόσο περισσότερο εκπαιδεύεται και τόσο περισσότερο ενισχύεται η αποτελεσματικότητα του ανοσιοποιητικού μας συστήματος. Εγώ θέλω ένα ανοσιοποιητικό σύστημα το οποίο να μπορεί να εκπαιδεύεται ευρέως και πολυδιάστατα και να μπορεί να αναγνωρίζει τον πραγματικό εχθρό. Αυτό είναι πολύ σημαντικό γιατί, καθώς φαίνεται, έχουμε εισέλθει σε μία εποχή όπου οι διάφοροι εχθροί του ανοσιοποιητικού μας συστήματος εμφανίζονται, των οποίων δε η προέλευση αμφισβητείται έντονα. Εάν το ανοσιοποιητικό μας σύστημα δεν αναγνωρίζει, τότε μπορεί να επιτίθεται στα διάφορα συστατικά της τροφής προκαλώντας διατροφικές αλλεργίες ή μπορεί να επιτίθεται και στα δικά μας τα κύτταρα με αποτέλεσμα να εκδηλώνονται αυτοάνωσες ασθένειες με καταστρεπτικές συνέπειες για την υγεία μας. Ας δούμε όμως και μία κατάσταση προχωρημένης δυσβίωσης. Η δυσβίωση σχετίζεται με την περιορισμένη και ασταθή ικανότητα απικισμού του παχαίου εντέρου από τα συνήθη βακτήρια σε συνδυασμό με τον αυξημένο πληθυσμό των μόνιμα εγκατεστημένων παθογόνων βακτηρίων. Η παραγωγή των ευεργετικών λιπαρών οξέων βραχίας αλυσίδας είναι εξαιρετικά περιορισμένη, ενώ υπάρχει αυξημένη παραγωγή ενδοτοξινών από τα παθογόνα. Ως αποτέλεσμα θα αρχίσει να ελαττώνεται η παραγωγή της βλένας και επίσης θα αρχίσει να χαλαρώνει ο δεσμός μεταξύ των επιθυλιακών κυττάρων. Θυμηθείτε το τι είπαμε ότι συνέβαινε προηγουμένως. Εδώ, σε αυτή την περίπτωση, συμβαίνει ακριβώς το αντίθετο. Προοδευτικά θα υπάρχει επιδείνωση της κατάστασης και τα παθογόνα θα μπορούν να εισέλθουν μέσα από το στρώμα των επιθυλιακών κυττάρων και θα κινηθούν προς τη διήθηση του χωρίου, του γαστρικού βλενογόνου. Εκεί θα πυροδοτήσουν μία αντίδραση του ανοσιοποιητικού συστήματος από τα μακροφάγα, από τα κύτταρα του πλάσματος, από τα ταφ κύτταρα και από τα β κύτταρα, καθώς επίσης τα παθογόνα με την παρουσία τους θα πυροδοτήσουν και την έκρηση των μεταβιβαστών φλεγμονής. Εδώ οι φλεγμονώδεις μεταβιβαστές TNF-α και IFN-γ
καταστρέφουν περαιτέρω τις συνδέσεις μεταξύ των επιθυλιακών κυττάρων με αποτέλεσμα να διευκολύνεται περαιτέρω η διέλευση των παθογόνων, μία κατάσταση η οποία θα οδηγήσει σε φλεγμονή. Τι έχει σημασία να θυμάμαι? Ενώ σε μία κατάσταση ιονή ευβίωσης η παρουσία της συνήθους μικροχλωρίδας ομαλοποιεί την παραγωγή των αντιμικροβιακών πεπτιδίων. Είπαμε ότι το ανοσοποιητικό μας σύστημα είναι εκεί σε εγρήγορση και παρεμβαίνει όταν το θεωρήσει αναγκαίο. Όμως η δυσβίωση οδηγεί το ανοσοποιητικό σύστημα σε συνεχή, διαρκή, υπερβολική και ανεξέλεκτη παραγωγή φλεγμονωδών μεταβιβαστών και κυτοκινών. Αυτή η υπερβολική και ανεξέλεκτη έκρηση αυτών των ουσιών από τα κύτταρα του ανοσοποιητικού συστήματος θα επιδεινώσει το ήδη κακό στάτους και μπορεί να οδηγήσει σε ασθένειες. Ας δούμε το τι άλλο μπορεί να οδηγήσει σε μία κατάσταση δυσβίωσης. Εάν ακολουθώ μία ισορροπημένη δίαιτα και έναν υγιεινό τρόπο ζωής, τότε η εντερική μικροχλωρίδα αναπτύσσεται αποτελεσματικά. Αυτή η εντερική μικροχλωρίδα παράγει λιπαρά οξέα βραχίας αλυσίδας. Τα λιπαρά οξέα βραχίας αλυσίδας διεγείρουν τα κύτταρα Goblet, αυξάνοντας την έκφραση της βλενίνης 2 και έτσι προστατεύεται η βλένα στο επιθύλιο του παχαίου εντέρου και άρα προστατεύεται ο βλενογόνος φραγμός. Μία κατάσταση δυσβίωσης μπορεί απλά να προέλθει όταν εμείς ακολουθούμε ένα είδος διατροφής το οποίο δεν μπορεί να θρέψει αποτελεσματικά τη μικροχλωρίδα μας. Τότε οι μικροοργανισμοί του παχαίου εντέρου για να τραφούν καταναλώνουν τη βλένα με αποτέλεσμα τη συνεχή μείωση του πάχους της βλένας. Αυτή η κατάσταση μπορεί να οδηγήσει στη δημιουργία φλεγμονής. Αργότερα θα δούμε με ποιο τρόπο θα προλάβουμε τη δημιουργία τέτοιων δυσμενών καταστάσεων. Η διατήρηση ενός σταθερού βλενογόνου φραγμού είναι ζωτικής σημασίας για την αποτροπή της εισόδου διαφόρων ενδυνάμει επιβλαβών ουσιών αλλά και παθογόνων μικροοργανισμών στην κυκλοφορία. Η διάσπαση αυτού του φραγμού αναφέρεται ως σύνδρομο του διαρρέοντος εντέρου και φαίνεται να χαρακτηρίζεται από τη διέλευση ανεπιθύμητων μεταβολιτών και τοξινών, όπως και από την είσοδο βλαπτικών μικροοργανισμών, οι οποίοι αφού διασχίσουν το επιθύλιο μπορούν να μεταφερθούν μέσω του λεμφικού συστήματος στους λεμφαδένες, στο ύπαρ και στο σπλήνα και τελικά να καταλήξουν σε όλα τα μέρη του ανθρώπινου σώματος. Πολλές είναι οι αιτίες οι οποίες θα οδηγήσουν στο σύνδρομο του διαρρέοντος εντέρου. Όλες όμως αυτές οι αιτίες ουσιαστικά πηγάζουν από το ότι η εντερική μας μικροχλωρίδα έχει επέλθει σε κατάσταση δυσβίωσης. Ιδιαίτερο ενδιαφέρον παρουσιάζει η αλληλεπίδραση μεταξύ της εντερικής μικροχλωρίδας με τον εγκέφαλο του ανθρώπου. Η εντερική μικροχλωρίδα επικοινωνεί με τον εγκέφαλο είτε άμεσα μέσω των διαφόρων σηματοδοτικών κυττάρων, είτε έμεσα μέσω του άξονα μικροχλωρίδας και εγκεφάλου. Πάμε λοιπόν να δούμε τον άμεσο τρόπο επικοινωνίας. Ορισμένα βακτήρια, και εκεί ακριβώς βρίσκεται η ουσία, πώς ένας σπεσιαλίστας διατροφολόγος θα εφαρμόσει την κατάλληλη διατροφή έτσι ώστε αυτά τα βακτήρια να εγκατασταθούν μόνιμα μέσα μας. Ορισμένα είδη βακτηρίων λοιπόν μπορούν και εκρίνουν απευθείας νευροδιαβιβαστές όπως είναι η ντοπαμίνη και η νορεπινεφρίνη. Αυτοί οι νευροδιαβιβαστές διαπερνούν το βλενογόνο φραγμό και εισέρχονται στο κυκλοφοριακό σύστημα. Αλλά αυτοί οι νευροδιαβιβαστές δεν μπορούν να περάσουν το φραγμό εγκεφάλου και αίματος και έτσι να εισέλθουν απευθείας στον εγκέφαλο. Όμως, ορισμένα είδη βακτηρίων παράγουν ένζημα τα οποία διευκολύνουν τη σύνθεση πρόδρομων νευροδιαβιβαστών όπως είναι η τριπτοφάνη.
Αυτοί οι πρόδρομοι νευροδιαβιβαστές μπορούν να περάσουν το φραγμό εγκεφάλου και αίματος, να εισέλθουν στον εγκέφαλο και εκεί να συμμετάσχουν σε ένα κύκλο παρασκευής διαφόρων νευροδιαβιβαστών όπως είναι η ντοπαμίνη. Πάμε τώρα να δούμε τον έμεσο τρόπο επικοινωνίας. Τα βακτήρια του εντέρου ενεργοποιούν μέσω των μεταβολιτών τους τα κύτταρα του γαστροεντερικού συστήματος, δηλαδή τα εντεροενδοκρινικά κύτταρα, να παράξουν νευροδιαβιβαστές. Αυτοί οι νευροδιαβιβαστές είτε μπορούν να επιδράσουν τοπικά διεγείροντας τους νευρώνες οι οποίοι νευρώνουν το εντερικό σύστημα, δηλαδή συνολικά να επιδράσουν στο εντερικό νευρικό σύστημα, είτε αυτοί οι νευροδιαβιβαστές μπορούν ταχύτατα να μεταδώσουν σήματα στον εγκέφαλο μέσω του πνευμονογαστρικού νεύρου. Τέλος, η αλληλοεπίδραση μεταξύ της εντερικής μικροχλωρίδας και του εγκεφάλου γίνεται μέσω των μεταβολιτών των βακτηρίων και της ανταπόκρισης του ανοσιοποιητικού συστήματος. Θυμηθείτε το τι είπαμε προηγουμένως. Το ανοσιοποιητικό σύστημα αναγνωρίζει τις πρωτεΐνες τις οποίες απελευθερώνουν τα βακτήρια στη βλένα ως αυτοαντιγόνα. Δηλαδή, το ανοσιοποιητικό σύστημα ανέχεται αυτές τις πρωτεΐνες, δεν τις αναγνωρίζει ως εχθρούς και δεν τις επιτίθεται. Από την άλλη μεριά, τα συνήθη βακτήρια ανταποκρίνονται παράγοντας προφλεγμονώδεις κυτοκίνες οι οποίες μας προστατεύουν από τα παθογόνα. Με τον τρόπο αυτό, μία ανοσολογική ανταπόκριση ενεργοποιείται και παράγονται ενεργές προφλεγμονώδεις κυτοκίνες. Αυτές οι προφλεγμονώδεις κυτοκίνες μπορούν να εισέλθουν στην κυκλοφορία και μπορούν να διαπεράσουν το φραγμό εγκεφάλου και αίματος και να εισέλθουν στον εγκέφαλο. Πόσο σημαντική είναι η αλληλεπίδραση μικροχλωρίδας και εγκεφάλου? Μελετώντας κανείς την πρόσφατη βιβλιογραφία, δεν μπορεί παρά να μείνει εντυπωσιασμένος. Σύμφωνα με τις πολύ πρόσφατες πολλές δεκάδες δημοσιεύσεις, υπάρχει ισχυρή ένδειξη ότι η εντερική μας μικροχλωρίδα μπορεί να επηρεάσει πληθώρα νευρικών διαταραχών από τη σχιζοφρένεια μέχρι την κατάθλιψη, τον αυτισμό, την ασθένεια Πάρκινσον, την άνοια, την ασθένεια Αλτσχάιμερ, τις ημικρανίες, την νευρική ανορεξία και πολλές άλλες. Επίσης, οι μικροοργανισμοί της μικροχλωρίδας θα παράξουν πληθώρα ουσιών οι οποίες θα διεγείρουν κέντρα του εγκεφάλου ώστε να απομακρυνθούμε από τη λαιμαργία και να ρυθμίσουμε αποτελεσματικά την όρεξή μας. Αυτό βέβαια, το οποίο είναι εξαιρετικά ενδιαφέρον, είναι οι ενδείξεις ότι η εντερική μικροχλωρίδα μπορεί να επηρεάσει την εξυπνάδα μας και την ικανότητα αντίληψης. Πράγματι, μελέτες έδειξαν ότι τα ποντίκια χωρίς μικροοργανισμούς στο έντερο δεν αναπτύσσουν πλήρως λειτουργικούς εγκεφάλους, με τη ζημιά στην εγκεφαλική λειτουργία να είναι μόνιμη. Επιπλέον, υπάρχουν δημοσιεύσεις οι οποίες αναφέρονται στον κέριο ρόλο της εντερικής μικροχλωρίδας επάνω στην ικανότητα του ανθρώπινου εγκεφάλου να αντιλαμβάνεται τα εξωτερικά ερεθίσματα και να προσαρμόζεται ανάλογα, αναδιοργανώνοντας τα νευρονικά δίκτυα του εγκεφάλου του. Μία κατάσταση η οποία ορίζεται από το διεθνή όρο Brain Plasticity. Όπως είπαμε όμως, πρόκειται για έναν άξονα δύο κατευθύνσεων. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι ο εγκέφαλος μπορεί να μεταβάλει την εντερική μικροχλωρίδα είτε άμεσα είτε έμεσα, μεταβάλλοντας τον περιβάλλοντα χώρο του εντέρου. Όταν έχουμε άγχος, όταν είμαστε σε ένταση, όταν κάνουμε κακό ύπνο, όταν είμαστε στενοχωρημένοι, τότε τα μηνύματα από τον εγκέφαλο περνάνε στην εντερική μικροχλωρίδα με αποτέλεσμα να μεταβάλουμε το μικροβιακό στάτους επιταχύρω. Για δείτε, έχω άγχος επειδή δεν μπορώ να ανταποκριθώ στις οικονομικές μου υποχρεώσεις, είμαι στενοχωρημένος γιατί δεν μπόρεσα να ανταποκριθώ στις διαπροσωπικές μου σχέσεις, με αποτέλεσμα η σύνθεση της εντερικής μου μικροχλωρίδας να μετατοπίζεται προς εκείνη την κατεύθυνση η οποία τελικά θα έχει ως αποτέλεσμα
αυτή η εντερική μικροχλωρίδα να είναι χειρότερη ή πολύ χειρότερη από αυτή που ήταν προηγουμένως. Η καταστροφή της μικροχλωρίδας, η δυσβίωση, θα επιδεινώσει ίσως και κλινικά την υγεία μου και αυτό θα μου επιφέρει ακόμα μεγαλύτερο άγχος, θα μου επιφέρει ακόμα μεγαλύτερη στεναχώρια, γιατί εκτός των άλλων ζητημάτων, εγώ θα πρέπει να μπορώ να διαχειριστώ και το ζήτημα της υγείας μου. Η είσοδος σε έναν τέτοιο φαύλο κύκλο θα έχει πολλαπλές αλλά και απρόβλεπτες αρνητικές συνέπειες για την υγεία μας. Συνεπώς σκεφτείτε ότι όλη αυτή η θεώρηση «σκέφτομαι θετικά, σκέφτομαι ωραία πράγματα» έχει σαφώς τουλάχιστον μία επιστημονική βάση. Θα δούμε αργότερα το πώς κάποιοι άνθρωποι εισέρχονται σε ένα τέτοιο θανατηφόρο σπιράλ με τη διατροφή που ακολουθούν, με τον τρόπο ζωής που βιώνουν, με τα αντιβιωτικά που καταναλώνουν, αλλά θα δούμε και με ποιο τρόπο μπορούμε να απεμπλακούμε και να αποδράσουμε. Για να δούμε το πώς εξελίσσεται η εντερική μας μικροχλωρίδα από τη στιγμή που γεννιόμαστε. Ένας αυξανόμενος όγκος επιστημονικών στοιχείων αναφέρει ενδείξεις παρουσίας βακτηρίων στον πλακούντα, τον οφάλιο λόρο και το αμνιακό υγρό υγιών 9 μήνων κοιήσεων. Αυτό υποδηλώνει ότι η μικροβιακή έκθεση μπορεί να ξεκινήσει ήδη πριν από τον τοκετό, επιτρέποντας το έμβριο να αναπτύξει κάποια μικροχλωρίδα. Ωστόσο, η πραγματική είσοδος με τεράστιες ποσότητες μικροβίων συμβαίνει κατά και αμέσως μετά τη γέννηση. Κατά τη διάρκεια και λίγο μετά τη γέννηση, το βρέφος πολύ γρήγορα εκτίθεται και απικίζεται από βακτήρια, μύκητες και ιούς. Ο τρόπος της γέννησης παίζει σημαντικό ρόλο στον καθορισμό αυτής της αρχικής εισβολής των μικροοργανισμών. Τα βρέφη τα οποία έχουν γεννηθεί με καισαρική τομή δείχνουν μια βακτηριακή σύνθεση του εντέρου που μοιάζει περισσότερο με αυτό που θα περιμέναμε να μοιάζει το μικροβίωμα του δέρματος καθώς και με το περιβάλλον του νοσοκομείου. Για παράδειγμα, η μικροβιακή χλωρίδα κυριαρχείται από βακτήρια τα οποία ανήκουν στο γένος Staphylococcus, στο γένος Corynebacterium και στο γένος Propionibacterium. Τα βρέφη αυτά έχουν περισσότερα βακτήρια τα οποία ανήκουν στο είδος Escherichia coli και στο γένος Clostridium, ενώ έχουν λιγότερα βακτήρια τα οποία ανήκουν στο γένος Bacteroides και στο γένος Bifidobacterium. Επίσης, βρέφη τα οποία έχουν γεννηθεί με καισαρική τομή φαίνεται ότι έχουν υψηλότερους πληθυσμούς από βακτήρια τα οποία σχετίζονται με το περιβάλλον του νοσοκομείου, όπως είναι τα βακτήρια τα οποία ανήκουν στο γένος Enterococcus και στο γένος Klebsiella. Μελέτες έχουν συνδέσει τον τοκετό με καισαρική τομή με αυξημένο κίνδυνο ασθενειών αλλεργικού τύπου, συμπεριλαμβανομένου του άσθματος και της ατοπικής δερματίτιδας. Επίσης, μελέτες έχουν συνδέσει τον τοκετό με καισαρική τομή με διαβήτη τύπου 1 και με παχυσαρκία. Πράγματι, η επιστημονική θεώρηση αναφέρει ότι ένα βρέφος το οποίο γεννάται κολπικά έχει μεγαλύτερη ικανότητα να εκπαιδεύσει το ανοσοποιητικό του σύστημα, πράγμα το οποίο θα αποτυπωθεί αργότερα στη ζωή. Αλλά επίσης τα μικρόβια από τη μητέρα έχουν ειδικά επιλεγεί από το ανοσοποιητικό της σύστημα και θεωρούνται ασφαλή. Μεταδίδοντας αυτά τα μικρόβια στο παιδί της, ελαττώνει τους πιθανούς κινδύνους από την έκθεση του παιδιού στα παθογόνα, ενώ ταυτόχρονα αυξάνει την πιθανότητα μιας λειτουργικής και άρα ευεργετικής απεικοδόμησης του φαγητού στο γαστροεντερικό σύστημα του παιδιού. Αυτά τα αποτελέσματα φυσικά και δεν τιμούν τους γιατρούς, οι οποίοι κατευθύνουν ή προτρέπουν τις εγγύους να γεννήσουν με καισαρική τομή μόνο και μόνο για να επωφεληθούν οι ίδιοι οικονομικά. Αντίθετα με τα μωρά τα οποία γεννιούνται με καισαρική τομή, τα μωρά που γεννιούνται κολπικά απικίζονται από βακτήρια τα οποία ανήκουν στο γένος Bifidobacterium, στο γένος Lactobacillus, στο φύλο Proteobacteria, στο φύλο Actinobacteria
και στο γένος μπακτεροίδες, με έρευνες να υποδεικνύουν ότι προέρχονται από τη μικροχλωρίδα της μήτρας και του εντέρου της μητέρας. Εάν λοιπόν η μικροχλωρίδα της μητέρας βρίσκεται σε δυσβίωση ή η μητέρα είναι παχύσαρκη, τότε η πιθανότητα να γεννηθεί ένα βρέφος με επιβαρημένη υγεία αυξάνει σημαντικά. Μετά τη γέννηση, άλλα στενά μέλη της οικογένειας μπορεί επίσης να λειτουργήσουν ως πηγές μικροβίων. Η παρουσία κατοικίδιων εμπλουτίζει τη μικροχλωρίδα του βρέφους, κάτι το οποίο φαίνεται να έχει ευεργετική επίδραση. Το μητρικό μικροβίωμα αλλάζει επίσης κατά τη διάρκεια της εγκυμοσύνης. Στο έντερο υπάρχει γενικά ελάττωση της ποικιλομορφίας των μικροβίων, αλλά υπάρχει μία αύξηση σε ορισμένα είδη συμπεριλαμβανομένων των ευεργετικών βακτηρίων όπως το γένος Bifidobacterium. Αυτά τα βακτήρια μπορεί να συνδέονται με ορμόνες οι οποίες εκρίνονται κατά την εγκυμοσύνη και οι οποίες ενισχύουν την ανάπτυξη αυτών των ευεργετικών βακτηρίων. Μέσα στον κόλπο κυριαρχούν προστατευτικά είδη βακτηρίων τα οποία ανήκουν στο γένος Lactobacillus, με αυξανόμενα επίπεδα ορισμένων ειδών όπως το είδος Lactobacillus crispatus να εμφανίζονται κατά τη διάρκεια της εγκυμοσύνης. Ορισμένοι παράγοντες όπως είναι τα αντιβιωτικά, το είδος της διατροφής, ο διαβήτης της κύησης, ο δείκτης μάζας σώματος πριν από την εγκυμοσύνη μπορεί να αλλάξουν περαιτέρω το μικροβίωμα. Αυτό μπορεί να έχει συνέπειες όπως για παράδειγμα το πρόωρο τοκετό. Για παράδειγμα, η χρήση αντιβιωτικών κατά τη διάρκεια της εγκυμοσύνης έχει συνδεθεί με το 25% των πρόωρων τοκετών. Συνεπώς, οι έγκυοι γυναίκες θα πρέπει να δώσουν έμφαση και στο πώς θα αναπτύξουν και θα διατηρήσουν οι ίδιες ένα υγιές μικροβίωμα, εάν φυσικά ενδιαφέρονται για την υγεία των παιδιών τους. Μετά τη γέννηση, το νεογέννητο τρέφεται μόνον με γάλα. Το μητρικό γάλα διαφέρει από το βρεφικό γάλα το οποίο διατίθεται στο εμπόριο. Το μητρικό γάλα και μόνον αυτό, εκτός από πληθώρα βιοενεργών συστατικών και ανοσοποιητικών ουσιών, περιέχει και ορισμένους συγκεκριμένους μοναδικούς ολιγοζαχαρίτες. Αυτοί οι ολιγοζαχαρίτες θα επηρεάσουν σημαντικά την επιλογή των βακτηριακών ειδών τα οποία θα πρωτοαπικήσουν το γαστροεντερικό σύστημα του βρέφους. Με ποιο τρόπο? Αυτοί οι ολιγοζαχαρίτες δεν αφομοιώνονται από το λεπτό έντερο του βρέφους και περνάνε στο παχύ έντερο. Οι ολιγοζαχαρίτες αυτοί θα αποτελέσουν μία καταπληκτική τροφή για ορισμένα βακτήρια και συγκεκριμένα για τα βακτήρια του γένους Bifidobacterium, τα οποία θα ασκήσουν μια εξαιρετικά ευεργετική επίδραση στη μικροβιακή χλωρίδα του βρέφους. Ένα βρέφος το οποίο τρέφεται με μητρικό γάλα θα αναπτύξει διαφορετική μικροχλωρίδα σε σχέση με εκείνο το βρέφος το οποίο θα τραφεί με βρεφικό γάλα το οποίο διατίθεται στο εμπόριο. Τα βρέφη τα οποία τρέφονται με μητρικό γάλα έχουν μια μικροχλωρίδα η οποία κυριαρχείται από μπιφιντομπακτήρια, ενώ βρέφη τα οποία τρέφονται με βρεφικό γάλα του εμπορίου έχουν μια μικροχλωρίδα με μεγαλύτερη ποικιλομορφία. Αυτή η μεγαλύτερη ποικιλομορφία της μικροχλωρίδας του βρέφους σχετίζεται με τα χαρακτηριστικά μιας μικροχλωρίδας ενός ενήλικα. Αυτό σημαίνει ότι η μικροχλωρίδα των βρεφών τα οποία τρέφονται με βρεφικό γάλα ωριμάζει γρηγορότερα. Το ίδιο συμβαίνει και για τη μικροχλωρίδα των βρεφών τα οποία γεννήθηκαν με καισαρική τομή. Αυτό δεν είναι καλό. Όπως δεν είναι καλό και το να μην ωριμάσει η μικροχλωρίδα ενός βρέφους, ενός νηπίου ή ενός μικρού παιδιού. Απλά η ωρίμανση θα πρέπει να γίνεται με την κατάλληλη χρονική σειρά. Δηλαδή, το μικροβιακό προφίλ, η σύνθεση της εντερικής μικροχλωρίδας θα πρέπει να μεταβάλλεται με έναν συγκεκριμένο τρόπο συναρτήσει του χρόνου. Τι γίνεται τώρα όταν λέμε ότι η εντερική μικροχλωρίδα των βρεφών τα οποία τρέφονται με γάλα του εμπορίου ωριμάζει γρηγορότερα?
Έρευνες έδειξαν ότι υπάρχει σύνδεση μεταξύ της κατανάλωσης βρεφικού γάλακτος και ενός αυξημένου κινδύνου υγείας σε σχέση με την κατανάλωση μητρικού γάλακτος, τόσο κατά τα πρώιμα στάδια αλλά και αργότερα. Τέτοιοι κίνδυνοι περιλαμβάνουν εκδήλωση αλλεργιών, εμφάνιση εκζέματος, συμπτώματα κολικού αλλά και προσθήκη ανεπιθύμητου βάρους και εμφάνιση παχυσαρκίας. Σταδιακά, οι βιομηχανίες βελτιώνουν το βρεφικό γάλα προσθέτοντας φρουκτοολιγοζαχαρίτες και γάλακτο-ολιγοζαχαρίτες αλλά και πρεβιωτικά και προβιωτικά σε μία προσπάθεια να παρασκευάσουν ένα προϊόν το οποίο να προσομοιάζει όσο το δυνατόν το μητρικό γάλα. Τα αντιβιωτικά αποτελούν ένα κέριο τρόπο αντιμετώπισης των παθογόνων μικροοργανισμών. Βέβαια, τα αντιβιωτικά δεν ξεχωρίζουν μεταξύ των παθογόνων και των ωφέλιμων βακτηρίων. Έρευνες έδειξαν ότι η χρήση αντιβιωτικών κατά τα πρώιμα στάδια της ζωής αλλά και κατά την παιδική ηλικία θα επιφέρουν σημαντική μείωση της ποικιλομορφίας της εντερικής μικροχλωρίδας. Το σημαντικότερο, τα αντιβιωτικά θα επιδράσουν κέρια σε ευεργετικά βακτήρια όπως τα μπιφιτομπακτήρια. Ακολούθως, η χρήση των αντιβιωτικών θα μεταβάλει το μικροβιακό προφίλ και ως αποτέλεσμα θα υπάρξει αυξημένη πιθανότητα εκδήλωσης παχυσαρκίας, αυτοάνωσων νοσημάτων και γενικότερα χρόνιων ασθενειών. Η γενική θεώρηση είναι ότι τα πρώτα 2 με 3 χρόνια ή συνήθως αναφέρεται ότι οι πρώτες 1000 ημέρες ζωής είναι κρίσιμες για την ανάπτυξη του μικροβιώματος. Μέσα σε αυτό το χρονικό διάστημα το μικροβίωμα οριμάζει σε σημαντικό βαθμό. Βέβαια, υπάρχουν και απόψεις ότι η ορίμανση του μικροβιώματος μπορεί να διαρκέσει αρκετά περισσότερα χρόνια. Σε κάθε περίπτωση, αυτές τις πρώτες 1000 ημέρες αυξάνει ουσιαστικά η ποικιλομορφία της μικροχλωρίδας και συγκεκριμένα είδη απικίζουν τον εντερικό σωλήνα. Αυτή την περίοδο το μικροβίωμα υφίσταται σημαντικές αλλαγές λόγω της διατροφής, του περιβάλλοντος ή της πιθανής λήψης αντιβιωτικών. Μετά τον απογαλακτισμό και το ξεκίνημα σταδιακά της ρευστής και αργότερα της στερεής τροφής, η ποικιλομορφία της μικροχλωρίδας αυξάνεται. Ανεξάρτητα από το πώς γεννήθηκε ένα βρέφος ή ποια ήταν η προέλευση του γάλακτος, με την εισαγωγή της στερεάς τροφής, οι αρχικές διαφορές στην ανάπτυξη της εντερικής μικροχλωρίδας μεταξύ των ατόμων θα εξαφανιστούν. Είπαμε ότι από τη στιγμή που γεννιέται ο άνθρωπος, η μικροχλωρίδα εξελίσσεται και οριμάζει. Υπό κανονικές συνθήκες, αυτή η μικροβιακή χλωρίδα θα εξελιχθεί πλήρως τις πρώτες 1000 ημέρες ή, εν πάση περιπτώσει, τα πρώτα 5 ή 7 χρόνια. Η σύνθεση και η αυθονία της μικροχλωρίδας του κάθε ατόμου φαίνεται να συνεχίζει να αλλάζει μέχρι την ενηλικίωση, αλλά και καθ' όλη τη διάρκεια της ζωής του. Δηλαδή, κάποια είδη μικροοργανισμών παραμένουν σταθερά, άλλα είδη απομακρύνονται, άλλα είδη εμφανίζονται και ούτω καθεξής. Η σύνθεση της εντερικής μικροχλωρίδας σε ένα άτομο μπορεί να εξαρτηθεί από το είδος της διατροφής του, από τον τρόπο ζωής του, δηλαδή από το lifestyle, από τη γεωγραφική περιοχή, καθώς και από γενετικούς παράγοντες. Στους γενετικούς παράγοντες συμπεριλαμβάνουμε και την φυλή. Για να δούμε όμως και το τι γίνεται, καθώς ο άνθρωπος περνά στην τρίτη ηλικία. Η σύνθεση της εντερικής μικροχλωρίδας θα καθορίσει την έκταση των φλεγμονών και πιθανώς και το προσδόκιμο ζωής των ηλικιωμένων. Εδώ αριστερά απεικονίζεται η περίπτωση ενός υγιούς ενήλικα. Το επίπεδο της ομοιόστασης είναι πολύ καλό, ενώ το επίπεδο των φλεγμονών είναι πολύ χαμηλό. Αυτό συμβαίνει διότι τα συνήθη μικρόβια συνυπάρχουν με εμάς σε μια συμβιωτική σχέση. Δείτε ότι τα ενδυνάμει παθογόνα βακτήρια είναι σχετικά λίγα. Προσέξτε εδώ ότι υπάρχει μια σχετική αυθονία στο ευεργετικό βακτήριο, το οποίο ανήκει στο είδος Akkermansia mucinifila και στο φύλο Verrucomicrobiota, αλλά και στα μπιφιντομπακτήρια, τα οποία ανήκουν στους ακτινομύκητες.
Εδώ στο κέντρο απεικονίζεται η περίπτωση των ηλικιωμένων. Το επίπεδο της ομοιόστασης δεν είναι καλό, ενώ το επίπεδο των φλεγμονών είναι αυξημένο. Η σύνθεση της εντερικής μικροχλωρίδας έχει ελαττωθεί λόγω της συσσόρευσης των ενδυνάμει παθογόνων. Τα βακτήρια αυτά παράγουν τοξικούς μεταβολίτες, οι οποίοι είναι προπομπή φλεγμονών. Και επίσης στους ηλικιωμένους έχουμε και μείωση των ευεργετικών βακτηρίων του είδους Akkermansia μουσινίφυλλα και των μπιφιτοβακτήρια. Αυτή η κατάσταση οδηγεί προοδευτικά στο θάνατο. Τώρα εδώ δεξιά απεικονίζεται η περίπτωση των αιωνόβιων και των υπεραιωνόβιων. Ποιο είναι το εντυπωσιακό? Παρόλο που και εδώ η σύνθεση της μικροχλωρίδας αλλάζει, εντούτοις διατηρούνται σε υψηλό επίπεδο οι πληθυσμοί των ευεργετικών βακτηρίων Akkermansia και των μπιφιτοβακτήρια. Έτσι αντιμετωπίζονται οι φλεγμονές και η ομοιόσταση διατηρείται και φυσικά προωθείται η μακροζωία. Από όλους τους παράγοντες που επηρεάζουν την εντερική μικροχλωρίδα, εμείς εδώ θα ασχοληθούμε με το σημαντικότερο παράγοντα τον οποίον μπορούμε να μεταβάλουμε επί τα βελτίο. Ο παράγοντας αυτός είναι το είδος της ακολουθούμενης διατροφής. Η αρχή της ατομικότητας ορίζει ότι το είδος της διατροφής θα πρέπει να είναι προσανατολισμένο στο κάθε άτομο ξεχωριστά. Παρ' όλα αυτά, το σίγουρο είναι ότι για να προωθήσουμε την εφβίωση, εμείς θα πρέπει να κατευθυνθούμε στη δημιουργία μιας μικροχλωρίδας, η οποία θα είναι πλούσια σε αυτά τα είδη των συνήθων βακτηρίων και επίσης στη δημιουργία μιας μικροχλωρίδας η οποία θα χαρακτηρίζεται από υψηλούς πληθυσμούς από αυτά τα συνήθη βακτήρια. Θυμηθείτε ότι μια μικροχλωρίδα φτωχή σε αυτά τα είδη των συνήθων βακτηρίων και μια μικροχλωρίδα χαμηλή σε πληθυσμό από αυτά τα συνήθη βακτήρια θα οδηγήσει σταδιακά σε δυσβίωση. Για παράδειγμα, όταν τρώω κάθε μέρα ψητό κρέας, τότε θα προωθήσω τη δημιουργία κάποιων σχετικά λίγων ειδών βακτηρίων. Όταν τρώω κάθε μέρα μακαρόνια, θα προωθήσω τη δημιουργία κάποιων άλλων, αλλά παρόλα αυτά σχετικά λίγων ειδών βακτηρίων. Και στις δύο περιπτώσεις κινδυνεύω με δυσβίωση. Με ποιο τρόπο λοιπόν εγώ μεγιστοποιώ την ποικιλομορφία αλλά και τον πληθυσμό των ειδών της μικροχλωρίδας μου? Όταν εγώ συνεχώς προμηθεύω αυτά τα βακτήρια με μια ευρεία γκάμα θρεπτικών για αυτά συστατικών. Μην ξεχνάμε ότι η μικροβιακή χλωρίδα θα τραφεί από εκείνα τα θρεπτικά συστατικά τα οποία καταναλώσαμε, αλλά όμως δεν αφομοιώθηκαν κατά τη διαδρομή μεταξύ του στομαχιού και του λεπτού εντέρου. Και έτσι αυτά τα θρεπτικά συστατικά πέρασαν και μεταφέρθηκαν ανέπαφα στο παχύ μας έντερο. Συστατικά τα οποία δεν αφομοιώνονται από εμάς και φτάνουν στο παχύ έντερο είναι οι φυτικές ίνες. Μία δίαιτα πλούσια ή πολύ πλούσια σε ένα ευρύ φάσμα φυτικών ινών αποτελεί την πρώτη σωστή κίνηση. Για να δούμε όμως, εμείς σήμερα πόσες σωστές κινήσεις κάνουμε? Κατά καιρούς συναντώ γονείς με μικρά παιδιά, οι οποίοι κάθε φορά που εκδηλώνεται μία ασθένεια ή μία ίωση, χορηγούν στα παιδιά τους αντιβιωτικά. Η αντιβίωση θα καταστρέψει τη μικροχλωρίδα και θα οδηγήσει σε δυσβίωση. Ως αποτέλεσμα της δυσβίωσης θα εμφανιστούν άλλες ασθένειες και μετά άλλες ασθένειες. Συνήθως οι γονείς αυτοί δεν εφαρμόζουν δραστικές τεχνικές, θα δούμε αργότερα ποιες είναι αυτές, για την επαναφορά όσο το δυνατόν γρηγορότερα μιας υγιούς μικροχλωρίδας. Από την άλλη μεριά, για τις νέες φλεγμονές και τις νέες ασθένειες που εμφανίζονται και όπως αναφέρθηκε η πιθανή αιτία αυτών των νέων φλεγμονών και αυτών των νέων ασθενειών είναι η προκληθήσα δυσβίωση, οι γονείς χορηγούν πάλι στα παιδιά τους βακτηριογόνες ουσίες οι οποίες θα προκαλέσουν νέα καταστροφή στην όποια εναπομείνασα μικροχλωρίδα.
Και έτσι ο φαύλος κύκλος συνεχίζεται. Το αποτέλεσμα είναι τα παιδιά τα οποία αργότερα θα γίνουν έφηβοι, οι οποίοι αργότερα θα γίνουν ενήλικες, οι οποίοι αργότερα θα γίνουν μεσήλικες, να είναι μόνιμα, αδύναμοι, άρρωστοι και ασθενείς. Αυτοί θα έχουν εκπαιδευτεί να λαμβάνουν φάρμακα για ό,τι τους συμβεί και θα έχουν σε όλη τους τη ζωή ζητήματα υγείας, πιθανόν και ζητήματα ψυχικής υγείας και φυσικά δεν πρόκειται να φτάσουν σε προχωρημένη ηλικία. Και επίσης υπάρχει σοβαρή πιθανότητα η διανοητική τους αντίληψη να είναι μειωμένη. Συναντώ και γονείς με μικρά παιδιά, οι οποίοι με τον τρόπο τους οθούν τα παιδιά τους στην κατανάλωση του πρόχειρου φαγητού. Πρόχειρο φαγητό κατ' εφημισμών. Στην ουσία δεν πρόκειται για fast food, αλλά για junk food. Το πρόχειρο φαγητό έχει υψηλό θερμιδικό περιεχόμενο και εξαιρετικά υποβαθμισμένη ποιοτική αξία. Τα παιδιά φορτώνονται με περιττές θερμίδες, επιβαρύνουν τα όργανα του σώματος με πλήρως ανθυγιεινές ουσίες και καταστρέφουν τη μικροχλωρίδα τους, αφού αυτό το πρόχειρο φαγητό, το λιγότερο να πούμε, δεν περιέχει φυτικές ίνες. Επίσης, μαθαίνουμε στα παιδιά, ήδη από μικρή ηλικία, να καταναλώνουν πολλά γλυκά, να καταναλώνουν αναψυκτικά και γενικά επεξεργασμένα τρόφιμα με πολλή ζάχαρη και πολλές συντηρητικές ουσίες. Αυτές οι τροφές δεν έχουν να προσφέρουν κάτι, αλλά μπορούν να βλάψουν πολλαπλώς τον οργανισμό μας. Πέρα από όλα τα άλλα ζητήματα, η κατανάλωση αυτών των τροφών θα προωθήσει την ανάπτυξη μόνον ορισμένων, μάλλον ανεπιθύμητων ειδών βακτηρίων, αλλά θα προωθήσει και την ανάπτυξη και βακτηρίων τα οποία θα παράγουν ενδοτοξίνες και άρα ο οργανισμός θα βρεθεί σε μία ιονή δυσβίωση. Το ζήτημα της διατροφής των παιδιών είναι πολύ σημαντικό, γιατί η κατάσταση της μικροχλωρίδας κατά την ιππιακή και την παιδική ηλικία θα δημιουργήσει μία υγιή ή όχι βάση για τον οργανισμό μας τα επόμενα χρόνια. Δεν θα ήταν καλύτερα να ακολουθούμε μία υγιεινή διατροφή και να εκπαιδεύουμε τα παιδιά σε αυτή τη διατροφή και να μαθαίνουμε στα παιδιά και να εξηγούμε στα παιδιά για ποιο λόγο ακολουθούμε αυτή τη διατροφή? Όταν προσπαθώ να εξηγήσω σε έναν 25χρονο το τι ζημιά κάνει στον εαυτό του όταν καταναλώνει συχνά πρόχειρο φαγητό και δεν ακολουθεί μια ισορροπημένη και υγιεινή διατροφή, καταστρέφοντας τη μικροχλωρίδα του και υποθηκεύοντας την υγεία του, μου απαντά «Μα είμαι καλά». Αλήθεια φίλες και φίλοι, ξέρετε πόσους 25χρονους θυμάμαι οι οποίοι τότε ήταν καλά, αλλά τώρα στα 55 τους δεν είναι καθόλου μα καθόλου καλά? Αλλά και κάτι άλλο, μπορεί να είσαι καλά τώρα, αλλά τι γίνεται όταν ο οργανισμός σου πιεστεί σε μια κατάσταση τύπου COVID-19? Αλήθεια, πώς μπορούμε εμείς να περιμένουμε από τον οργανισμό μας να ανταπεξέλθει όταν αδιαλείπτως και συστηματικά τον μποϊκοτάρουμε? Κατά καιρούς συναντώ εφήβους ή πολύ νεαρούς ενήλικες οι οποίοι εμφανίζουν δερματικά εξανθήματα στο πρόσωπο. Με τη συζήτηση καταλαβαίνω ότι στη ζωή τους χρησιμοποιούσαν και χρησιμοποιούν πολλά αντιβιωτικά και επίσης τρέφονται πολύ συχνά με πρόχειρο φαγητό. Και καταλαβαίνω, δυσβίωση, αυτοάνοσα, φλεγμονώδεις αντιδράσεις. Και αυτός ο φαύλος κύκλος συνεχίζεται. Ίδια καταστρεπτικές είναι και οι συνέπειες κατανάλωσης του αλκοόλ. Το αλκοόλ, εκτός των άλλων, θα ελαττώσει τα βακτήρια τα οποία έχουν αντιφλεγμονώδη δράση και θα προωθήσει τα βακτήρια με προφλεγμονώδη δράση. Φίλες και φίλοι, οι εταιρείες οι οποίες προωθούν το πρόχειρο φαγητό, τα γλυκά, τα αναψυκτικά, τα επεξεργασμένα τρόφιμα, τα αλκοολούχα ποτά, ξοδεύουν δισεκατομμύρια για διαφημίσεις στις οποίες η κατανάλωση αυτών των προϊόντων συνδέεται με την υγεία, με την ομορφιά, με τη χαρά, με το πρεστίζ, με το image,
με την αυτοπεποίθηση, με την επιτυχία. Ενώ συμβαίνει ακριβώς το αντίθετο. Όσοι καταναλώνουν συστηματικά τέτοιου είδους προϊόντα επιβαρύνουν σημαντικά την υγεία τους. Η επιδερμίδα τους, η σιλουέτα τους, η λειτουργία του οργανισμού τους συνολικά επηρεάζεται αρνητικά και όταν αυτοί φτάσουν στη μέση ηλικία μπορεί να αναρωτιούνται για το πώς κάποιοι άλλοι μεγαλύτεροι από αυτούς σε ηλικία διατηρούνται φρέσκοι και υγιείς. Οι άνθρωποι που διαφημίζουν αυτά τα προϊόντα, διάφοροι διάσημοι ή όχι, το κάνουν αποκλειστικά για τα χρήματα. Οι ίδιοι δεν τα ακουμπούν καν. Όλοι αυτοί οι celebrities που κάνουν τα μοντέλα στις διαφημίσεις, από τη μία μεριά καταλαβαίνουν πώς λειτουργεί το σύστημα, δηλαδή θα πρέπει να πεις κάτι για το κοινό ή θα πρέπει να δείξεις ότι κάνεις κάτι για το κοινό, και από την άλλη μεριά όμως όλοι αυτοί οι διάσημοι είναι ένθερμοι υποστηρικτές της φιλοσοφίας του well-being και ακολούθως εφαρμόζουν έναν τρόπο ζωής και ακολουθούν μία διατροφή που πραγματικά εκπλήσει. Εν ολίγης, για να μπορούν όλοι αυτοί να έχουν ευρωστία και να απολαμβάνουν μία υψηλή ποιότητα ζωής μέχρι τα 90 τους ή και ακόμα παραπέρα, κάποιοι άλλοι θα πρέπει να καταστρέψουν την υγεία τους και το μέλλον τους. Δεν μπορεί λοιπόν, δεν γίνεται να μην τα καταλαβαίνουμε αυτά. Κάθε φορά λοιπόν που βλέπουμε μία τέτοια διαφήμιση, θα πρέπει να καταλαβαίνουμε το τι ισχύει και να το εξηγούμε στα παιδιά μας, τα οποία είναι περισσότερο επιρρεπείς στις τάσεις και τα οποία πιθανώς να αντιδρούν. Προσέξτε τώρα κάτι πολύ σημαντικό. Ίσως κάποιοι από εσάς έχετε ακούσει για την πρακτική της βελτίωσης της μικροχλωρίδας μέσω της μεταμόσχευσης του μικροβιώματος των κοπράνων. Αυτή η πρακτική αποτελεί μία μέθοδο η οποία χρησιμοποιείται συχνά για την αντιμετώπιση φλεγμονών, τις οποίες προκαλεί το παθογόνο βακτήριο Clostridium difficile. Έχουμε λοιπόν τη μεταμόσχευση ενός υγιούς μικροβιώματος κοπράνων σε έναν ασθενή. Βέβαια, σε διάφορες χώρες υπάρχουν και οι ανάλογες τράπεζες συλλογής μικροβιώματος κοπράνων. Σε μία μελέτη, ερευνητές εμφύτευσαν μικροβιακή χλωρίδα από παχύσαρκα και από αδύνατα ποντίκια σε ποντίκια τα οποία δεν είχαν καθόλου μικροχλωρίδα. Τα ποντίκια αυτά τρεφόντουσαν κανονικά με μία συνηθισμένη δίαιτα. Βρήκαν ότι τα ποντίκια στα οποία είχε μεταμοσχευθεί χλωρίδα από τα παχύσαρκα ποντίκια απόκτησαν πολύ περισσότερο λίπος σε σχέση με τα ποντίκια στα οποία είχε μεταμοσχευθεί χλωρίδα από αδύνατα ποντίκια. Φυσικά και οι δύο κατηγορίες ποντικιών κατανάλωναν ακριβώς το ίδιο φαγητό και εκτελούσαν τις ίδιες δραστηριότητες. Άρα λοιπόν φαίνεται το πόσο στενή αλληλεπίδραση έχει η μικροχλωρίδα με την εκδήλωση παχυσαρκίας. Γιατί όμως αυτό είναι τόσο σημαντικό όταν ο άνθρωπος βρίσκεται στην ιππιακή, στην παιδική και στην εφηβική ηλικία? Διότι σε νεαρή ηλικία δεν είναι μόνον ότι τα λιποκύτταρα προσλαμβάνουν λίπος και διωγγώνονται, αλλά επίσης σε νεαρή ηλικία τα λιποκύτταρα πολλαπλασιάζονται με ταχύς ρυθμούς, κάτι το οποίο δεν γίνεται στην ενηλικίωση. Έτσι, αργότερα κατά την ενηλικίωση, αλλά και για ολόκληρη τη ζωή μας, θα πρέπει να αγωνιζόμαστε σκληρά και υπερβολικά για να διατηρήσουμε τα κανονικά επίπεδα λίπους. Τα υπέρβαρα παιδιά και οι υπέρβαροι έφηβοι έχουν πολύ περισσότερες πιθανότητες να γίνουν παχύσαρκοι ενήλικες σε σχέση με τα παιδιά και με τους εφήβους, οι οποίοι θα φτάσουν στην ενηλικίωση με το κανονικό βάρος. Φίλες και φίλοι, δεν είναι αλήθεια ότι ενδιαφερόμαστε για την εμφάνισή μας? Δεν θέλουμε να είμαστε καθαροί? Δεν θέλουμε να καλοπιζόμαστε? Δεν θέλουμε να φοράμε ωραία ρούχα? Δεν είναι αλήθεια ότι ενδιαφερόμαστε για τη σιλουέτα μας? Μήπως λοιπόν
θα πρέπει να ενδιαφερθούμε και για τη μικροχλωρίδα μας. Για να δούμε λοιπόν με ποιο τρόπο θα θρέψουμε αποτελεσματικά τους μικροοργανισμούς και θα χτίσουμε μία σούπερ μικροχλωρίδα. Η διατροφή μου θα πρέπει να περιέχει πληθώρα φυτικών ινών. Φυσικά το είδος των φυτικών ινών θα παίξει ρόλο. Δηλαδή θα είναι ραφινόζοι, θα είναι ινουλίνοι, θα είναι γλυκάνες, θα είναι γαλακτόλιγοζαχαρίτες. Όμως αυτά θα τα αφήσουμε για μια άλλη παρουσίαση στο μέλλον. Η διατροφή μου λοιπόν θα πρέπει να αποτελείται οπωσδήποτε από λαχανικά, από φρούτα, από όσπρια, από δημητριακά, από ξηρούς καρπούς. Τι έχει μεγάλη σημασία? Πολλά και διαφορετικά είδη, διότι το εκάστοτε τρόφιμο περιέχει διαφορετικά συστατικά τα οποία θα ενεργοποιήσουν διαφορετικά είδη μικροοργανισμών και έτσι θα προωθηθεί η συνεργιστική δράση. Μην ξεχνάμε ότι η επίτευξη μιας συνεργιστικής δράσης μας ενδιαφέρει κέρια. Επίσης, το είδος της επεξεργασίας του τροφίμου, βράσιμο, ψήσιμο, τηγάνισμα, θα επηρεάσει το αποτέλεσμα. Και για αυτό το ζήτημα θα μιλήσουμε σε μία άλλη παρουσίαση στο μέλλον. Αν είστε λάτρεις του κρέατος, τότε μάλλον θα πρέπει να το περιορίσετε. Ειδικά αν είστε άνω των 60 με 65, τότε θα πρέπει να περιορίσετε την κατανάλωση του κρέατος σημαντικά. Τροφές πλούσιες σε χολίνη και σε καρνιτίνη, όπως είναι το κρέας και τα αυγά, μεταβολίζονται από την εντερική μικροχλωρίδα και παράγουν αέρια τριμεθυλαμίνη. Η τριμεθυλαμίνη μετατρέπεται στο σηκώτη σε οξύδιο της τριμεθυλαμίνης. Αυτή η ουσία αποτελεί ένα ανθυγιεινό μεταβιωτικό, το οποίο επίσης έχει συνδεθεί με την αρτηριοσκλήρωση και με τη στεφανιαία καρδιακή νόσο. Και πάντα κρέας και παράλληλα μεγάλη και πλούσια σαλάτα, διότι το κρέας δεν έχει φυτικές ίνες. Τις τελευταίες δεκαετίες καταναλώνουμε περισσότερες τροφές ζωικής προέλευσης, με αποτέλεσμα να προωθούμε την ανάπτυξη συγκεκριμένων βακτηρίων, το οποίο μπορεί να οδηγήσει σταδιακά σε δυσβίωση. Συνεπώς, θα πρέπει να δώσουμε έμφαση στην κατανάλωση τροφών φυτικής προέλευσης. Και μην ξεχνάμε, εάν θέλουμε το καλό το δικό μας και των παιδιών μας, μένουμε μακριά από επεξεργασμένα τρόφιμα. Η συστηματική κατανάλωση ζυμωμένων τροφίμων θα βελτιώσει σημαντικά την εντερική μας μικροχλωρίδα. Συνεπώς, στην διατροφή μας μπορούμε να συμπεριλάβουμε διάφορα είδη τυριών, τα οποία όμως έχουν παρασκευαστεί με τη ζύμωση των μικροοργανισμών. Τι θα πρέπει να θυμάμαι? Τυριά τύπου σαγανάκι, όπως είναι το χαλούμι, δεν έχουν παρασκευαστεί με τη ζύμωση των μικροοργανισμών, αλλά και η υποβολή σε υψηλή θερμική επεξεργασία θα σκοτώσει τους μικροοργανισμούς του τυριού. Επίσης, απαραίτητο στοιχείο της διατροφής μας θα πρέπει να είναι το κεφίρ, το ξινόγαλο, το αριάνι και το γιαούρτι. Προσοχή, δεν επιλέγω επιδόρπια του γιαουρτιού. Τα γαλακτοκομικά δεν έχουν φυτικές ίνες και έτσι μπορούμε να συνδυάσουμε για παράδειγμα γιαούρτι ή ξινόγαλο με μια σπιτική χορτόπιτα. Στο διαιτολόγιό μας μπορούμε να συμπεριλάβουμε διάφορα είδη ψαρικών ή κρεατικών, τα οποία έχουν υποστεί ζύμωση. Λόγω του ότι ούτε αυτά περιέχουν φυτικές ίνες, εμείς μπορούμε να τα συνδυάσουμε με όσπρια και με πλούσια σαλάτα. Σίγουρα ζυμωμένα τρόφιμα όπως είναι οι ελιές και τα διάφορα τουρσιά θα πρέπει να βρίσκονται συχνά στο τραπέζι μας. Τι θα πρέπει να προσέχω? Τα τουρσιά του εμπορίου να περιέχουν ζωντανούς μικροοργανισμούς. Η κομπούτσα αποτελεί επίσης μια πολύ καλή επιλογή για τη βελτίωση της εντερικής μικροχλωρίδας. Επιπροσθέτως, προμηθευτείτε ή φτιάξτε ζυμωμένα τρόφιμα όπως είναι το κίμτσι, το τέμπε, το μίσο ή
τονάτο και βάλτε στη διατροφή σας συστατικά όπως είναι η σάλτσα σόγιας, η οποία όμως θα πρέπει να περιέχει ζωντανούς μικροοργανισμούς. Για τους περισσότερο μάχημους υπάρχει πληθώρα συνταγών από εξωτικά μέρη. Τι γίνεται τώρα με την κατανάλωση αλκοόλ? Είπαμε ότι η κατανάλωση του αλκοόλ έχει αρνητική επίδραση. Παρ' όλα αυτά, εάν βρούμε ένα σπιτικό κρασί χωρίς συντηρητικά, δηλαδή ένα κρασί με πληθώρα ζωντανών μικροοργανισμών ζύμωσης, δεν πειράζει, ας είναι και λίγο ξυνισμένο, τότε μπορούμε να καταναλώνουμε 100 ml με αργό ρυθμό και σε συνδυασμό με τροφές οι οποίες περιέχουν φυτικές ίνες. Το ίδιο ισχύει και για τον μιλίτη, τον οποίο εσείς οι ίδιοι μπορείτε εύκολα να φτιάξετε. Μπύρα, εάν βρείτε ένα μικροζυθοποιείο με καθαρή, χωρίς συντηρητικά, απαστερίωτη και αφιλτράριστη μπύρα με χαμηλή περιεκτικότητα σε αλκοόλ και η οποία περιέχει ζωντανούς ζυμομύκητες, τότε μπορείτε να καταναλώνετε 2 με 3 φορές την εβδομάδα μία ποσότητα 250 ml με αργό ρυθμό και σε συνδυασμό με τροφές οι οποίες περιέχουν φυτικές ίνες. Για την επίδραση του αλκοόλ στην υγεία μας θα μιλήσουμε αναλυτικά σε μία μελλοντική παρουσίαση. Γενικά, εμπλουτίστε την διατροφή σας με τρόφιμα τα οποία περιέχουν πολυφενόλες. Καταναλώστε τσάι σε συνδυασμό με ξηρούς καρπούς. Στην εντερική μικροχλωρίδα αρέσουν πολύ οι πολυφενόλες. Και φυσικά, μετά από τη χρήση αντιβιωτικών φαρμάκων, απαιτούνται συνεχείς εισρωές από μια μεγάλη ποικιλομορφία ζυμωμένων τροφίμων και ποτών. Φίλες και φίλοι, οι γνώσεις μου αλλά και η βιωματική μου εμπειρία μου λέει ότι ο βασικός στόχος θα πρέπει να είναι η ενεργοποίηση συγκεκριμένων συστημάτων. Προσωπικά εφαρμόζω μία μέθοδο εναλλαγών, μικρόκυκλοι, μεσόκυκλοι, μακρόκυκλοι. Κρατάω σταθερούς συγκεκριμένους μικροοργανισμούς και εναλλάσσω κατά περιόδους άλλους. Βέβαια, αυτά θα έχουμε την ευκαιρία να τα πούμε και σε μία μελλοντική παρουσίαση. Για σας που θέλετε να ασχοληθείτε περισσότερο συστηματικά, σας προτείνω ορισμένα βιβλία, τα οποία έχω και εγώ στην βιβλιοθήκη μου. Να θυμόμαστε ότι η φυσική άσκηση κάνει πολύ καλό, εκτός των άλλων, και στην ανάπτυξη, αλλά και στην διατήρηση μιας υγιούς μικροχλωρίδας. Επειδή λοιπόν όποιος ασχολείται με την παρασκευή ζυμωμένων τροφίμων και ποτών θα πρέπει να έχει ως γνώμονα το well-being, εμείς θα βρούμε έναν τρόπο να εντάξουμε και την φυσική άσκηση στις παρουσιάσεις μας. Μέχρι τότε, γεια χαρά!